Λοιπόν, γεια σας παιδιά και σήμερα θα κάνουμε το vlog 3 γιατί φτάσαμε 21 subscribers και ευχαριστώ. Θα πάμε από εδώ στο λιμάνι, εντάξει, πάμε. Θα είμαστε εδώ πάνω έτσι, για να τραβάμε λίγο καλύτερα. Θα ξέρετε είναι δύσκολο, όπα. Όχι και πάρα πολύ εκεί, μόνο εκεί ήταν δύσκολο. Λάτε παιδιά, τώρα πορεύουμε βράχη. Αλλά ο φίλος μας ο καμεραμάν θα πρέπει να, πώς λέγεται, να κάτσει. Μια χαρά είμαι εδώ. Ναι, να κάτσει εδώ πέρα δηλαδή, γιατί αν πάει εδώ μπορεί να πέσει κάτω γιατί χρειάζεται. Περίμενε μωρέ. Όπα, τι κάνει ο φίλος μας. Ανεβαίνουμε πάνω εμείς. Ανεβείτε, εγώ δεν ανεβαίνω πολύ. Έλα ρε φίλε, έχω λυμμένο κορδόνι. Θα πεσάνω πάνω στα βράχια. Ωραία πάμε. Όπα, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Όπα, παραλίγο να πέσω εγώ από το κανονικό. Ω παιδιά. Κοντά παιδιά για να είστε, για να σας τραβάω και τους δύο. Όχι, κουβέρτα. Για από τους γύφτους είναι. Για άστα Βασιλή. Τραβάω μόνο τώρα το Ρενάτο. Τώρα τραβάω και το Θάνη. Βλάβω και λίγο. Όπα, να τα παιδιά. Να και φίλοι μας. Α, δεν είναι easy. Πάω από εδώ. Να, ο Ρενάτο είναι μπροστά μου και ο Θάνος που έχει το κανάλι μας. Να τραβώ εσένα. Μπράβο και το Ρενάτο. Ρενάτο είσαι μακριά μου και δεν... Παιδιά ήρθα, κοιτάξτε με. Γεια, πάμε κάτω τώρα. Πάμε. Καμεραμάν δώσε. Όχι, περίμενε, θα με τραβάς μετά. Πάμε στο άλλο τώρα. Όπα. Πάει να μου πέσει το κινητό, παιδιά, όλη η εγγραφή και να... Πει να μου πέσει το κινητό. Σου πες τι, πιάσε και με το άλλο. Καλά. Έλα. Πάμε, εδώ είναι τα τέρμα hard. Εδώ είναι τα hard. Παιδιά, εγώ, ναι. Εδώ πάω εγώ. Εσύ πηγαίνει από εκεί καμεραμάν. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε. Τραβάω τον Θάνο και το Ρενάτο. Ω παιδιά, τώρα μπλέξαμε. Όχ. Πάμε Θάνο. Το μπορείς Θάνο και εσύ Ρενάτο. Πάμε. Μέχρι το τέρμα πάμε, κοιτάξτε. Πάμε παιδιά, πάμε. Το θα πάω στο ίδιο. Πάμε. Όχι, συνεχίζουμε. Ναι, θα πεθάνω. Η ώρα είναι και μισή, σε λίγο εγώ φεύγω και πρέπει να με ψάχνουν πιο μετά. Αυτό που... Έλα ρε Ρενάτο και εσύ, άιντε 5 ώρες κάτω. Πάμε Θάνο. Είσαι στο κανάλι και μας οδηγείς. Εγώ πηγαίνω στα δύσκολα. Όπα, παραλίγο. Εσύ έχεις πάει από εκεί. Ωραία. Πόσο θα κρατήσει? Θα δούμε. Καλά. Ναι, σέτω. Guys, από εδώ πώς να πάμε. Να δει και στο τέλος οι φίλοι μου ότι βλέπετε καλά. Έλα ρε να τον μπορείς. Άντε πάμε. Τώρα θα το κάνω μόνο και μόνο για το βίντεο. Κάντο! Το έκανα. Μπράβο. Για σας. Μόνο. Βλέπετε και τους δύο. Παιδιά. Μάνα. Πάμε. Παιδιά το κάναμε. Τώρα. Εγώ έχω καταϊδρώσει. Εγώ πάω από εδώ μπορεί. Ωραία Ρενάτο έπεσες. Το πόδι μου! Ωραία μου, βγήκα ρε. Παιδιά πάρε λίγο να κολλήσει. 50 Κόλλησα ήδη, αλλά το έβγαλα. Κρίμα για το Ρενάτο, πηγαίνετε λίγο το κανάλι μας 50 like. Σας Ναι, και παρακολουούμε. πηγαίνετε όπως λέτε. Σας παρακολούμε, γιατί ο Ρενάτο έπαθε κάτι κακό ατύχημα τώρα εδώ. Τώρα μην τώρα. Εδώ είναι το τέλος, παιδιά. Πάμε στο τέλος, παιδιά, εδώ είναι. Παιδιά, γεια, θα τα πούμε. Αντίο.